Γεια σας, καλημέρα. Τι κάνετε? Καλώς ήρθατε. Στην στέγη του Ιδρύματος Ωνάση. Θα κάτσω από την αρχή. Εγώ είμαι η Μέρη Συνατσάκη. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είμαι εδώ. Είναι η δεύτερη χρονιά που η στέγη του Ιδρύματος Ωνάση έτσι ακολουθεί όλη αυτή τη δράση του I'm Positive. Πέρυσι, δυστυχώς, αυτή την πάρα πολύ ωραία κουβέντα δεν ήμουν εδώ. Έμαθα ότι πήγε εξαιρετικά και πήγε εξαιρετικά γιατί οι μαθητές που ήταν εκείνο το διήμερο εδώ είχαν πολλές απορίες, είχαν πολλή διάθεση να επικοινωνήσουν και δεν είμαι ανταγωνιστική κάτι τέτοιο, αλλά φέτος θα το κάνουμε καλύτερα. Έγινε ωραία. Σας προετοιμάζω από τώρα ότι θα χρειαστεί η δική σας συμβολή. Θυμάμαι κάποτε που ήμουν στην ηλικία σας πριν από 20 χρόνια και οι δικές μας εκπαιδευτικές εκδρομές ήταν να μας πετάξουν στο πάρκο του Αγίου Κοσμά να περάσουμε λίγο ωραία. Χαίρομαι πάρα πολύ που υπάρχουν σχολεία, καθηγητές και μαθητές που δείχνουν ενδιαφέρον για όλο αυτό το κομμάτι, για ανοιχτές κουβέντες, συζητήσεις που αφορούν πάρα πολύ στην κοινωνία μας. Νομίζω ότι από αυτά που είδατε στα ταινιάκια που προηγήθηκαν έχετε πάρει μια πολύ καλή αίσθηση και μπορεί ήδη να σας έχουν δημιουργηθεί απορίες για σήμερα. Θα μιλήσουμε για πράγματα που η επιστήμη έχει προχωρήσει πάρα πολύ, αλλά η κοινωνία δεν νοεί να ακολουθήσει με αυτόν τον τρόπο. Για τον HIV, τι σημαίνει οροθετικός, πώς είναι η ζωή ενός οροθετικού ατόμου και πόσο καθόλου δεν διαφέρει από την ζωή ενός άλλου ανθρώπου. Και δεν θα τα πω εγώ αυτά καθόλου, αλλά ξέρω ότι εσείς είσαστε το μέλλον, ότι αν πάρετε εσείς την πληροφορία μπορείτε να τη μεταφέρετε και στο σπίτι σας, γιατί στην ηλικία μου και λίγο πιο μεγάλοι άνθρωποι, όταν ήμασταν στη δική σας ηλικία, είχαμε μια εντελώς διαφορετική αίσθηση για τον HIV. Μεγαλώσαμε με ένα πολύ περίεργο αίσθημα φόβου, με το κοινωνικό στίγμα να είναι παντού γύρω από όλο αυτό. Και πώς θα το μεταφέρουμε στα παιδιά μας, στους νέους ανθρώπους. Ενδεχομένως μπορεί να μην μπορούμε, αλλά εσείς μπορείτε να το κάνετε αντίστροφα. Θέλω να σας συστήσω τους ανθρώπους που είναι σήμερα εδώ μαζί. Είναι η Μαριλίνα Αβάνη, είναι ψυχολόγος, είναι επιστημονική συνεργάτηδα της ΛΟΑΤΚΙ Plus γραμμής ψυχολογικής στήριξης 11528 δίπλα σου. Πες μας μια καλημέρα. Πες μας κάτι. Καλημέρα, προς το παρόν. Αλλά έχει πάρα πολλά να μας πει περισσότερα από αυτό στη συνέχεια. Στη συνέχεια, ναι. Και είναι εδώ και ο Ραφαήλ Μπιλίδας. Είναι ο πιο έμπειρος από όλους μας. Το έκανε και πέρυσι, ήταν εδώ. Είναι οροθετικός ακτιβιστής. Καλημέρα, καλημέρα. Fundraiser της Θετικής Φωνής και υπεύθυνος επικοινωνίας του Athens Pride. Σωστά. Πολύ σωστά. Είναι η δεύτερη χρονιά που είμαι εδώ. Χαίρομαι πάρα πολύ πάντα όταν έχω την ευκαιρία να μιλάω με παιδιά της ηλικίας σας. Αυτό είναι πάρα πολύ άβολο που το λέω εγώ, αλλά δεν πειράζει. Νομίζω ότι σήμερα θα έχουμε την ευκαιρία να κάνουμε έτσι μια πολύ ωραία συζήτηση για θέματα τα οποία δεν ξέρω πόσοι και πόσους από εσάς ήδη αισθάνεστε ότι σας αφορούν με κάποιο τρόπο. Εγώ νομίζω ότι σας αφορούν και θέλω να ξέρετε από τώρα ότι όλο αυτό θέλουμε να είναι μια ανοιχτή συζήτηση. Θέλουμε να ακούσουμε για από εσάς, θέλουμε ό,τι έχετε στο μυαλό σας να μας το δώσετε για να μπορέσουμε να επικοινωνήσουμε. Λοιπόν, εγώ λέω να ξεκινήσουμε λίγο την κουβέντα εμείς από εδώ, ακριβώς για να δείτε έτσι και να μπείτε λίγο και εσείς στο κλίμα και εννοείται ότι η συμμετοχή σας είναι παραπάνω από καλοδεχούμενη. Τη θέλουμε πάρα πολύ. Και θέλω να ξεκινήσουμε με τον Ραφαήλ και να τον ρωτήσω πότε και πώς έμαθες ότι έχεις HIV. Λοιπόν, για να το ξεκινήσουμε τώρα. Αρχικά, στην περίπτωση που δεν το έχετε καταλάβει ήδη, εγώ ζω με HIV. Λοιπόν, διαγνώστηκα το 2014, πριν 5 χρόνια, σε μια δομή της Θετικής Φωνής, τα Checkpoint, στην οποία γίνονται δωρεάν εξετάσεις για HIV, υπατήτηδες Β και Σ και σύφυλλη, όπου αυτές γίνονται δωρεάν και ταυτόχρονα υπάρχει συμβουλευτική πάνω σε θέματα σεξουαλικής υγείας και πριν και μετά την εξέταση. Εγώ σε εκείνη τη φάση, παρόλο που θα παραδεχτώ ότι υπήρξαν φάσεις στη ζωή μου, στις οποίες φοβόμουν ακόμη και να πάω να εξεταστώ, μόνο και μόνο στο ενδεχόμενο του ότι θα ερχόμουν αντιμέτωπος με ένα θετικό αποτέλεσμα. Στη φάση που διαγνώστηκα, είχα ήδη την ευκαιρία να γνωρίσω άτομα τα οποία ζούσαν με HIV, να γνωρίσω ζευγάρια όπου το ένα άτομο ήταν οροθετικό, το άλλο όχι, και να δω, εν πάση περιπτώσει, ποιο
κοντά, με περισσότερη νηφαλιότητα και ηρεμία, πέρα από το φόβο και όλη την αντίληψη, τη στιγματιστική ή τη φοβική γύρω από τον HIV. Το 2014, λοιπόν, σε μία εξέταση ρουτίνας, γιατί για μένα αυτό ήταν τότε, είχα βάλει τον κανόνα στον εαυτό μου ότι θα εξετάζομαι μία φορά το εξάμηνο, έκανα το τεστ και το τεστ βγήκε θετικό. Λοιπόν, τώρα, ναι, σίγουρα, όπως είπα, ήμουνα πολύ πιο cool από ό,τι θα ήμουν αν είχα διαγνωστεί, ας πούμε, πριν 7 χρόνια ή πριν 8 χρόνια. Ωστόσο, αυτό δεν σημαίνει ότι μία θετική διάγνωση στον HIV δεν με επηρέασε. Για μένα, εκείνη η στιγμή ήταν πολύ σοκαριστική. Θυμάμαι ότι έλεγα στον εαυτό μου ότι έγινε. Δηλαδή, προσπαθούσα, ξέρεις, με τη μία, σαν να πάγωσε ο χρόνος, σαν να... Πλέον, δηλαδή, αυτό θα ήταν κομμάτι της ζωής μου. Και ήξερα ότι θα πρέπει, με κάποιο τρόπο, ξέρεις, να το χωνέψω, να το κάνω δικό μου. Σαν διαδικασία, λοιπόν, το πρώτο εξάμηνο, ψυχολογικά, ήθελα να πάρω το χρόνο μου για να καταλάβω εγώ πρώτα τι μου συμβαίνει. Γιατί σίγουρα το να έχεις κάποιες πληροφορίες για ένα θέμα το οποίο δεν σε αφορά είναι λίγο διαφορετικό από το να έχεις πληροφορίες ή να μαθαίνεις πράγματα για κάτι το οποίο σε αφορά. Για να σας δώσω έτσι και λίγες παραπάνω πληροφορίες σε σχέση με τη διαδικασία, αφού του διαγνώστηκα, αρχικά θέλω να πω ότι είχα την τύχη να διαγνωστώ στα checkpoint και όχι κάπου αλλού, διότι στα checkpoint υπάρχει ένα κλίμα, ένα φιλικό περιβάλλον στο οποίο παίρνεις την υποστήριξη που χρειάζεσαι. Και όχι μόνο κατά τη διάγνωση, αλλά και μετά, που αυτό είναι αρκετά σημαντικό για μένα. Πρακτικά, λοιπόν, αυτό σημαίνει ότι ο σύμβουλος ο οποίος με εξέτασε, με συνόδευσε στο νοσοκομείο, μου έκλεισε το ραντεβού, ήταν εκεί για μένα για να μπορέσουμε να μιλήσουμε, ό,τι ερωτήσεις είχα και ό,τι απορίες μπορούσα να τον πάρω ανα πάσα στιγμή τηλέφωνο και να μου τις λύσει. Και λίγους μήνες μετά ξεκίνησα φαρμακευτική αγωγή. Εκείνη την εποχή δεν ήταν αυτονόητο, όπως είναι σήμερα, ότι ένα άτομο το οποίο διαγνώσκεται με HIV θα πρέπει να ξεκινήσει θεραπεία αμέσως. Πλέον, αυτός είναι ο κανόνας. Οπότε εγώ τότε έπρεπε να περιμένω κάποιους μήνες μέχρι να βγουν κάποιες εξετάσεις κτλ. Εν πάση περιπτώσει, αυτή ήταν λίγο η ιστορία της διάγνωσης. Δεν ξέρω πόσα γνωρίζετε για τον HIV, αλλά νομίζω ότι έχει νόημα να τα πάμε έτσι λίγο γρήγορα. Ο HIV είναι ένας ιός. Ναι. Αυτός ο ιός, για να συνεχίσει να ζει, πρέπει κάπως να αναπαραχθεί. Με τη μόνη διαφορά ότι ο HIV για να αναπαραχθεί δεν θέλει ένα άλλο HIV, θέλει ένα κύτταρο του ενωσοποιητικού μας συστήματος, δηλαδή του συστήματος της άμυνας του οργανισμού μας. Εάν λοιπόν έρθουμε σε επαφή με αυτό τον ιό, τότε το HIV θα αρχίσει να μολύνει κάποια κύτταρα του ενωσοποιητικού μας και να τα μετατρέπει σε εργοστάσια παραγωγής HIV. Αυτό, εάν δεν το γνωρίζουμε και αν δεν κάνουμε κάτι γι' αυτό, θα μας φτάσει σε ένα σημείο στο οποίο θα πεθάνουμε εν τέλει. Υπάρχει λοιπόν μία βασική διαφορά σε αυτό το σημείο που θέλω έτσι, να ξεκαθαρίσουμε. Και αυτή είναι ο HIV και το AIDS. HIV είναι Human Immunodeficiency Virus, δηλαδή ο ιός της ανθρώπινης ανοσοανεπάρκειας. Το AIDS, από την άλλη, είναι η κατάληξη του HIV, εάν δεν κάνεις κάτι γι' αυτό. Το AIDS είναι το σύνδρομο επίκτητης ανοσοανεπάρκειας. Ένα σύνδρομο, λοιπόν, δεν μπορεί να κολλήσει. Αυτό που κολλάει είναι ο ιός. Άρα, το να λέμε ότι κόλλησες AIDS ή αυτός κόλλησε AIDS, πέρα από το ότι λόγω της ιστορίας του HIV είναι full στιγματιστικό, είναι και 100% ανακριβές. Οπότε δεν κολλάει το AIDS, κολλάει ο HIV. Το έχουμε? Cool. Λοιπόν... Στο κομμάτι, συγγνώμη, σε διακόπτω, αλλά επειδή μιλάμε για αυτό το σημείο. Επειδή λες ότι αν κάποιος δεν το ξέρει και δεν κάνει κάτι γι' αυτό, μπορεί να φτάσει στο σημείο
που να αποκτήσει, να συμβεί AIDS κατάσταση από HIV. Θέλω να μου πεις, έχει συμπτώματα. Εσύ πήγες για μια κατάσταση ρουτίνας, αλλά ξέρεις αν έχει συμπτώματα που θα μπορούσαν να σε παραπέμψουν στο «Ωχ, πρέπει να εξεταστώ τώρα». Η αλήθεια είναι πως πολλοί κόσμος, και κυρίως όταν μιλάμε για θέματα που αφορούν την υγεία μας, μπορεί να μπούμε στη διαδικασία, έτσι, ο φόβος μας, να κάνουμε Google diagnosis, να ψάχνουμε. Έχω πυρετό, τι είναι? Είναι στάνταρο HIV. Δεν είναι. Και δεν υπάρχει κανένας τρόπος να μάθει κανείς, εάν έχει εκτεθεί στον ιό, πέρα από το να κάνει τη συγκεκριμένη εξέταση που αφορά τον HIV. Συμπτώματα όπως πυρετός ή εξανθήματα ή μια κομάρα ή το να σε πιάσει διάρρεια, αυτά μπορεί να είναι για εκατομμύρια διαφορετικούς λόγους μπορεί να μας συμβούν. Από το ότι μπορεί να πάθαμε μια τροφική δηλητηρίαση το προηγούμενο βράδυ μέχρι να έχουμε μια γρίπη. Επομένως, ποτέ μα ποτέ δεν περιμένουμε να δούμε συμπτώματα για να αξιολογήσουμε, για να δούμε αν έχουμε τελικά HIV. Πηγαίνουμε να κάνουμε την εξέταση. Είναι, νομίζω, αρκετά ξεκάθαρο αυτό. Ναι, δεν ξέρω αν έχει καθόλου νόημα να πούμε ότι είναι μια απλή εξέταση γενικά. Χρειάζεται ελάχιστο αίμα. Ακριβώς. Το λέω γιατί καμιά φορά μπορεί να ακούμε κάτι σε εξέταση και να λέμε «Ωχ, αυτό είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο που πρέπει να μας πάρει πολύ χρόνο, θα πονέσουμε, θα πρέπει...» Όλα αυτά να μας φαίνονται πάρα πολύ περίεργα. Αλλά όμως δεν είναι. Είναι ένα απλό τσίμπημα στο δάχτυλο και τα αποτελέσματα βγαίνουν και πάρα πολύ άμεσα. Επειδή έχω βρεθεί στο checkpoint, έχω κάνει και εγώ βίντεο εκεί, γι' αυτό σας το λέω με αυτόν τον τρόπο. Την ίδια στιγμή μπορείς να πάρεις το αποτέλεσμά σου. Ωστόσο, τα αποτελέσματα έχουν να κάνουν με 3 μήνες πριν. Υπάρχει ένα παράθυρο, σωστά. Υπάρχει ένα μικρό παράθυρο. Αλλά εντάξει, αυτό είναι λεπτομέρεια. Τέλος πάντων, αυτό είναι κάτι το οποίο, εάν και εφόσον αποφασίσετε να κάνετε μια εξέταση για HIV, στα checkpoint οι ενημερωτές θα σας δώσουν όλες τις πληροφορίες που χρειάζεστε. Η διαφορά που ανέφερε και η Μέρη προηγουμένως στην εξέταση είναι το ότι στα checkpoint δεν παίρνουμε ένα δείγμα αίματος και περιμένουμε να το στείλουμε σε ένα εργαστήριο κάνα 5 μέρες και μέσα σε αυτές τις 5 μέρες μας τρώει, ξέρεις, το άγχος και δεν ξέρουμε, ας πούμε, το τι θα γίνει. Είναι ένα τεστ, το οποίο λέγεται rapid test, από το οποίο παίρνουμε μια σταγόνα αίμα, τη βάζουμε μέσα σε ένα αντιδραστήριο, το οποίο μέσα σε 1 λεπτό θα μας δείξει ένα απλό πράγμα. Το αν η σταγόνα αίμα που βάλαμε έχει μέσα αντισώματα για τον HIV. Εάν λοιπόν έχει αντισώματα για τον HIV, δηλαδή αν το αίμα αυτού του οργανισμού έχει αντισώματα για τον HIV, αυτό σημαίνει ότι αυτός ο οργανισμός χρειάστηκε σε κάποια στιγμή να φτιάξει αντισώματα για τον HIV. Εάν χρειάστηκε λοιπόν να φτιάξει αντισώματα για τον HIV, αυτό σημαίνει ότι έχει έρθει σε επαφή. Κατανοητό ή σας μπέρδεψα? Το έχουμε μέχρι εδώ. Εντάξει. Τέλεια. Μετά από ένα εξάμηνο, λες, ξεκίνησες αγωγή. Πώς είναι όλη αυτή η διαδικασία? Να μπούμε λίγο και στα πιο πρακτικά. Δηλαδή, να μπούμε και στα πρακτικά. Ναι, αγωγή, καθημερινότητα. Λοιπόν, μέχρι να ξεκινήσω την αγωγή μου, εγώ προσωπικά ήμουνα πολύ στρεσαρισμένος. Και αυτό γιατί ήξερα ότι δεν ελέγχω τον HIV. Ήμουνα σε μια κατάσταση αναμονής που περίμενα πότε θα μου κλείσουν ραντεβού στη μονάδα, πότε ο γιατρός μου θα έχει χρόνο, πότε θα θεωρήσει ο γιατρός ότι είναι η κατάλληλη στιγμή για να πάρω τα φάρμακα. Για να είμαι ειλικρινής, με τα φάρμακα εγώ προσωπικά δεν είχα κανένα θέμα. Ίσα-ίσα που το περίμενα διακαώς να έρθει αυτή η μέρα. Και αυτό γιατί? Γιατί ήξερα ότι από τη στιγμή που θα αρχίσω να παίρνω τα φάρμακά μου, θα πάψω να φοβάμαι το ότι μπορεί με κάποιο τρόπο εγώ να μεταδώσω τον ιό σε κάποιον άλλον. Και αυτό... και αυτό γιατί, όπως είπε και η Μέρη στην αρχή, και αυτό είναι και ένα από τα κεντρικά μηνύματα του Unpositive, η επιστήμη έχει προχωρήσει σε σχέση με τον HIV. Εμείς τυχαίνει οι περισσότερες αναφορές που έχουμε στο κεφάλι μας για τον HIV, ακόμα και σήμερα το 2019, να μην είναι επικαιροποιημένες. Δεν είναι κοινή γνώση το τι συμβαίνει με τον HIV σήμερα. Έχουμε μείνει σε αντιλήψεις της δεκαετίας του 80 και του 90 και αυτό είναι πάρα πολύ κακό, όχι μόνο για μας που μπορεί να ζούμε τον HIV, αλλά για όλο τον κόσμο, όπου γίνεται αυτή η ανακύκλωση φοβικών σκέψεων, στάσεων, συμπεριφορών, οι οποίες και λειτουργούν αποτρεπτικά, έτσι ώστε να μπούμε στη διαδικασία εμείς να κάνουμε μια εξέταση, αλλά
έχει ένα κάρο επιπτώσεις στη σεξουαλική μας ζωή, το ότι τη ζούμε με φόβο, στο ότι... Με ενοχή. Με ντροπή, με όλα αυτά. Ο HIV σήμερα, λοιπόν, δεν είναι μια καταληκτική νόσος όπως ήταν κάποτε. Και αυτό βάζω έναν αστερίσκο στο δυτικό κόσμο. Ναι. Γιατί αν δεν υπάρχει πρόσβαση σε φάρμακα και σε ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, λογικό είναι, όπως καταλαβαίνετε, σε αυτά τα μέρη του κόσμου να είναι ακόμα μια καταληκτική νόσος. Ο HIV σήμερα, λοιπόν, είναι μια χρόνια νόσος. Μια νόσος με την οποία μπορείς να ζήσεις κανονικά. Και τι θα πει κανονικά? Μπορείς να ζήσεις χωρίς να χρειάζεται να ανησυχείς για την υγεία σου, εφόσον παίρνεις τα φάρμακά σου. Και αυτό γιατί τα αντιρετροϊκά φάρμακα φροντίζουν ο HIV να είναι υπό έλεγχο, δηλαδή τα επίπεδα του ιού στο αίμα να είναι τόσο χαμηλά, όπου όταν φτάνουν αυτό το επίπεδο το οποίο το λέμε μη ανιχνεύσιμο, ναι, τότε πρακτικά δεν μπορεί να μεταδοθεί. Και δεν είναι ότι δεν μπορεί να μεταδοθεί απλά. Είναι ότι δεν μπορεί να μεταδοθεί ακόμα και αν κάνεις απροφύλακτο σεξ με ένα οροθετικό άτομο. Υπήρχε, ας πούμε, μία έρευνα που έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Έχουν πάρα πολύ ενδιαφέρον τα αποτελέσματά της. Και αυτή προσπαθούσε να υπολογίσει το προσδόκιμο ζωής ενός οροθετικού ατόμου σε σχέση με το γενικό πληθυσμό. Η συγκεκριμένη έρευνα, λοιπόν, έδειξε ότι τα άτομα τα οποία ζουν με τον HIV μπορούν να έχουν και μεγαλύτερο προσδόκιμο ζωής από το γενικό πληθυσμό. Και αυτό γιατί? Γιατί εγώ βλέπω γιατρό και κάνω ένα check-up μία φορά το εξάμηνο από τα 24 μου. Ενώ διαφορετικά μπορεί να βλέπα γιατρό στα 60, όταν θα μου έσκαγε, ας πούμε, το πρώτο θεματάκι που θα ανησυχούσα και τότε θα βλέπα τον γιατρό. Αυτή την έρευνα, λοιπόν, αυτό το αναφέρω γιατί θέλω να τονίσω και να υπογραμμίσω τη σημασία της πρόληψης, όχι μόνο σε ό,τι έχει να κάνει με τον HIV, αλλά στο κατά πόσο έχουμε στο νου μας τη σωματική μας υγεία και τι κάνουμε γι' αυτό, σε μια σταθερή βάση. Αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να είναι ρουτίνα μας. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να το βάλουμε στη ζωή μας. Και δεν λέω μία φορά το εξάμηνο, ειδικότερα για νέα άτομα σαν και εσάς, μπορεί να είναι υπερβολή. Αλλά μία φορά το χρόνο, μια γενική αίματος δεν θα σας βλάψει, πιστέψτε με. Ναι. Πώς κολλήσατε τον ιό? Πώς? Λοιπόν, ο HIV βρίσκεται στα σωματικά υγρά. Έτσι. Ωστόσο, και για να κολλήσεις HIV, θα πρέπει και εσύ να έρθεις σε επαφή με αυτά τα σωματικά υγρά. Δεν είναι όλα, ωστόσο, τα σωματικά υγρά. Αυτά τα οποία αποτελούν κίνδυνο είναι αυτά στα οποία υπάρχουν μεγαλύτερες συγκεντρώσεις του ιού. Και είναι ποια? Είναι το αίμα, προφανώς, είναι το σπέρμα, είναι τα κολπικά και τα προκτικά υγρά και είναι και το μητρικό γάλα. 5 στο σύνολο. Τώρα, για να γίνει μια μετάδοση... Τα σάλια δεν είναι. Δεν είναι. Δηλαδή, για να καταλάβεις, για να κολλήσει κάποιος HIV από σάλιο, θα έπρεπε... Να σου πω κάτι, είναι πολύ ωραία αυτή η απορία. Ναι, όχι. Είναι πολύ χρήσιμη. Θα σου πω. Ναι. Στα σάλια υπάρχει HIV, αλλά υπάρχει σε τόσο μικρή ποσότητα, όπου για να κολλήσει κάποιος, θα έπρεπε ένας οροθετικός, ο οποίος δεν παίρνει αγωγή, να φτύσει περίπου, τι να σου πω, 10 τόνους σάλιο κάπου και κάποιος να είναι σε θέση να τα καταπιεί αυτά τα σάλια. Συγγνώμη που γίνομαι τόσο graphic, αλλά αυτός είναι και ένας τρόπος, νομίζω, για να καταλάβετε το ρίσκο. Έτσι. Αυτό το οποίο ήθελα να πω σε σχέση με τη μετάδοση είναι ότι ο HIV για να μεταδοθεί χρειάζεται ποσότητα του ιού, χρειάζεται αυτός ο ιός να έχει ποιότητα, ναι, και χρειάζεται να υπάρχει και μία δίωδος για να μεταδοθεί. Δεν γίνεται έτσι, τηλεπάθεια, ας πούμε, να μεταδοθεί ένας ιός. Το καταλαβαίνουμε αυτό, έτσι. Έχετε ερωτησούλες, μήπως, γιατί ακούω έτσι λίγο κάτι πηγαδάκια. Άμα θέλετε να ρωτήσετε πράγματα, σηκώστε το χέρι, εδώ είμαι. Ο HIV δεν φεύγει κάπως εδώ? Πού σε? Συγγνώμη. Αν φεύγει κάπως, εννοείς αν κάποιος μπορεί να θεραπευτεί. Ναι. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή, δυστυχώς, δεν υπάρχει ένας τρόπος με τον οποίο μπορούμε να επιτύχουμε πλήρη ίαση του ατόμου, τον HIV.
Έτσι. Αυτή τη στιγμή, ναι, γίνονται διάφορες έρευνες, διάφορες κλινικές δοκιμές. Υπάρχουν πράγματα τα οποία στο μέλλον φαίνονται, ας πούμε, έτσι, αρκετά promising. Ωστόσο, αυτή τη στιγμή αυτό που έχουμε είναι η εντεροτροϊκή αγωγή, η οποία δεν θεραπεύει, αλλά διαχειρίζεται. Και διαχειρίζεται, τι εννοώ, ότι εγώ που είμαι οροθετικός και παίρνω τα φάρμακά μου, δεν βλάπτω τον εαυτό μου πια, ο HIV δεν με βλάπτει, ένα, και δεύτερον, δεν είμαι δυνητικά απειλή για τον οποιοδήποτε σεξουαλικό μου σύντροφο, εν προκειμένου. Γιατί, όπως σας είπα προηγουμένως, ο οροθετικός που παίρνει αγωγή και έχει μία ανιχνεύσιμο υλικό φορτίο, δεν μπορεί να μεταδώσει τον ιό, ακόμα και αν κάνει απροφύλακτο σεξ. Αυτό, σαν πληροφορία, είναι κάτι το οποίο δεν το γνωρίζουμε εδώ και πάρα πολύ καιρό. Είναι έρευνες οι οποίες γίνονται εδώ και χρόνια για να αξιολογήσουν το ρίσκο μετάδοσης. Μία συγκεκριμένη, η οποία τελείωσε πρόσφατα και δημοσιεύτηκε και σε ένα πολύ γνωστό επιστημονικό περιοδικό, η έρευνα Partners, το ζητούμενό της ήταν να μελετήσει οροδιαφορετικά ζευγάρια. Οροδιαφορετικό ζευγάρι θα πει ο ένας είναι οροθετικός και ο άλλος είναι οροαρνητικός. Το έχουμε? Ναι. Ωραία. Λοιπόν, αυτά τα ζευγάρια ήταν και ομόφυλα και ετερόφυλα. Σε μία περίοδο περίπου 5 ετίας, αν δεν κάνω λάθος αυτή τη στιγμή, μετρήθηκαν κοντά στις 50.000 σεξουαλικές πράξεις απροφύλακτες, χωρίς προφυλακτικό, ανάμεσα σε αυτά τα ζευγάρια. Και είχαμε 0 μεταδόσεις. Τα οροθετικά άτομα που συμμετείχαν σε αυτή την έρευνα είχαν μη ανιχνεύσιμο υλικό φορτίο. Έτσι. Αυτό λοιπόν μας έρχεται σαν απόδειξη αυτό που είπα προηγουμένως. Ότι αν παίρνεις τα φάρμακά σου και έχεις μη ανιχνεύσιμο υλικό φορτίο, δεν μπορείς να το μεταδώσεις τον ιό. Από αυτό, συγγνώμη που έτσι, κάνω λίγο dominate την κουβέντα, από αυτό, ωστόσο, όταν εγώ την άκουσα αυτή την πληροφορία, προέκυψε ένα έτσι, αρκετά εύλογο ερώτημα, το ότι εάν δεν μπορεί να μεταδοθεί ο HIV από άτομα τα οποία είναι διαγνωσμένα οροθετικά και το ξέρουν, έτσι, και παίρνουν το φάρμακά τους κτλ. Τότε από ποιον μεταδίδεται? Γιατί δεν ξέρουν ότι έχουν. Άνα, γεια σου. Και γιατί δεν ξέρουν ότι έχουν? Γιατί δεν κάνουν εξετάσεις? Και γιατί δεν έχει συμπτώματα που είπαμε πριν. Και γιατί δεν έχει συμπτώματα. Βλέπετε έτσι πώς όλα συμπληρώνεται έτσι το puzzle. Έχουμε κάποια άλλη ερώτηση μέχρι αυτό το σημείο? Ναι. Κληρονομικό. Κληρονομικό δεν μπορεί να είναι. Αυτό το οποίο όμως μπορεί να γίνει είναι να μεταδοθεί από τη μητέρα στο παιδί, είναι η λεγόμενη κάθετη μετάδοση, ναι, στην οποία εάν μία έγκυος γυναίκα η οποία είναι οροθετική και δεν παίρνει τα φάρμακά της, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να μεταδώσει τον ιό στο μωρό κατά τη διάρκεια της γέννας. Ωστόσο, σήμερα η κάθετη μετάδοση έχει σχεδόν εξαλειφθεί, γιατί έχουμε όλα τα μέσα έτσι ώστε να μπορούν οροθετικές μητέρες να γεννούν οροαρνητικά παιδιά. Είπατε ότι υπάρχει μεγάλη συγκέντρωση του ιού στο μητρικό γάλα. Αν μία οροθετική μητέρα θυλάσει το μωρό της, υπάρχει περίπτωση να κολλήσει τον ιό, να μεταφέρει τον ιό? Σαφέστατα, γι' αυτό και δεν θα το θυλάσει. Υπάρχουν πάρα πολλοί λόγοι για να μην θυλάσει μια γυναίκα το παιδί της. Μεγάλη αλήθεια αυτό. Μπορεί να συμβεί για πάρα πολλούς λόγους. Έχουμε άλλη μια ερώτηση. Ναι. Γεια σας. Να πω πρώτα ότι αυτό που κατάλαβα, έτσι για να, επειδή είναι τα παιδιά εδώ, ότι καταλαβαίνω ότι δεν υπάρχει κανένας απολύτως κίνδυνος, όχι μόνο να συναναστρεφόμαστε ένα οροθετικό άτομο, αλλά να ζούμε μαζί του, να το αγκαλιάζουμε και να το φυλάμε. Αυτό να το έχουμε ξεκάθαρο, έτσι. Θέλω να ρωτήσω δύο πράγματα. Το ένα είναι αν γίνεται η μετάδοση με τις σύριγγες των ναρκωμανών που ξέραμε, γιατί άκουσα ότι χρειάζεται μεγάλη ποσότητα και υποψιάζομαι ότι στις σύριγγες δεν είναι πολύ μεγάλη. Και το δεύτερο είναι αν τα αντιρετροϊκά φάρμακα έχουν παρενέργειες. Ωραία. Λοιπόν, παρενέργειες το ένα και το άλλο. Για τους χρήστες για που τους χρήστες. Λοιπόν, σαφώς και η κοινή χρήση ενέσιμου υλικού είναι full επικίνδυνη και όχι μόνο για τον HIV, αλλά και για τις υπατήτηδες, κυρίως τις και εκεί πέρα ο κίνδυνος είναι μεγάλος γιατί είναι αίμα. Δεν είναι σπέρμα ή κολπικά υγρά ή προκτικά υγρά. Στο αίμα υπάρχει μεγαλύτερος κίνδυνος. Και
Και παρενέργειες. Παρ' όλα αυτά, για αυτό που είπατε στην αρχή, νομίζω ότι εάν καταλάβουμε ότι μιλάμε για απροφύλακτο σεξ, έτσι, για απροφύλακτο σεξ και δεν μπορεί να μεταδοθεί. Δηλαδή, τα δεδομένα της έρευνας αυτό λένε, τότε νομίζω ότι μπορούμε να απαντήσουμε σε κάθε ερώτηση που θα μας κάει στο κεφάλι σε σχέση με το να τον ακουμπήσω το Ραφαήλ, ας πούμε, να τον χαιρετήσω, όταν θα τελειώσουμε ή θα κολλήσω, ας πούμε, τίποτα. Νομίζω ότι το καταλαβαίνουμε ότι κοινωνικές επαφές, αγκαλιές, φιλιά, χάδια, να μοιραστούμε το ίδιο ποτήρι, δηλαδή όλα αυτά δεν. Ακόμα και για τα άτομα τα οποία μπορεί να μην παίρνουν αγωγή ή μπορεί για κάποιους λόγους να μην είναι σε θέση να καταφέρουν να έχουν μια ανιχνεύσιμο οικοφορτίο, δεν μπορεί να κολλήσει με τη χειραψία, με την αγκαλιά, με το φιλί, με όλα αυτά, έτσι. Γιατί είπαμε ότι είναι σε συγκεκριμένα σωματικά υγρά με τα οποία εμείς πρέπει να έρθουμε σε επαφή και θα πρέπει να υπάρχει και μία δίωδος μετάδοση για να μεταδοθεί ο ιός. Τώρα, για τις παρενέργειες. Στη δεύτερη ερώτηση για τις παρενέργειες, δεν υπάρχουν παρενέργειες. Η απάντηση είναι αυτή. Και αν υπάρξουν παρενέργειες, θα πρέπει το οροθετικό άτομο να μιλήσει με τον γιατρό του, έτσι ώστε να αλλάξει την αγωγή του και να πάρει μια άλλη, η οποία δεν θα του προκαλεί παρενέργειες. Η αλήθεια είναι ότι τα σώματά μας είναι εντελώς διαφορετικά. Και σε πολλά επίπεδα. Μπορεί εγώ να πάρω αυτό το φάρμακο και να είμαι cool, μπορεί εσύ να πάρεις το ίδιο φάρμακο, το οποίο θα έχει περάσει από την ίδια διαδικασία, θα έχει τεσταριστεί, θα έχει τις άδειές του, τα πράγματά του, όλα. Ωστόσο, κάποια σώματα μπορεί κάποια πράγματα να μην τα σηκώνουν, έτσι. Σήμερα, το 2019, έχουμε τόσες πολλές θεραπευτικές επιλογές, ένα λεπτάκι δώσ' μου, έτσι ώστε να μπορούμε να πούμε ότι κανένα άτομο που ζει με HIV δεν πρέπει να έχει παρενέργειες από την αντιρετροϊκή του αγωγή. Και όλο αυτό, θέλω να βάλω και ένα μικρό αστερίσκο, το ότι ακριβώς επειδή ο HIV είναι η πιο στιγματισμένη νόσο στην ιστορία της ανθρωπότητας, και αυτό μπορεί να σας φαίνεται έτσι πολύ βαρύ, ωστόσο, καμία άλλη νόσος ποτέ δεν έγινε ένα τόσο τεράστιο παγκόσμιο ζήτημα δημόσιας υγείας, αλλά και ζήτημα πολιτικό. Πες μου. Οι επιστήμονες σε κάποια χρόνια, τι λέτε, δεν θα μπορέσουν να φτιάξουν κάποιο φάρμακο ή κάτι τέτοιο? Είμαι σίγουρος ότι θα γίνει, αλλά θέλω να σου πω ότι δεν έχει τόσο σημασία αυτό, και ειδικά αν ζεις με τον HIV, εγώ προσωπικά, και στο λέω έτσι πολύ μπέσα, ό,τι είναι να γίνει και ό,τι είναι να έρθει, καλοδεχόμενο θα είναι. Μέχρι τότε, εγώ θέλω, πώς θα το πω, ρε παιδί μου, να ζω τη ζωή μου με αυτά που έχω. Και με αυτά που έχω, σε σχέση με τον HIV, το ότι έχω πρόσβαση στα φάρμακά μου και σε ιατρική περίθαλψη, προσωπικά είμαι πολύ εντάξει. Αυτό το βλέπουμε. Θα το δείξει το μέλλον. Ξέρετε... ναι. Όταν μάθατε ότι είστε οροθετικός, νιώσατε την ανάγκη να το μοιραστείτε ή κλειστήκατε περισσότερο στον εαυτό σας? Κοίταξε να δεις. Εγώ προσωπικά, σαν άτομο, πάντα ήθελα αυτά τα οποία ζω. Δηλαδή, για μένα, να σου το πω διαφορετικά, για μένα το νόημα της ζωής είναι η επικοινωνία. Εδώ που βρίσκομαι, σε αυτόν τον κόσμο, και ο τρόπος με τον οποίο βιώνω, ρε παιδί μου, τη ζωή μου, ό,τι και αν αυτό συμπεριλαμβάνει, έχω παρατηρήσει ότι οι φορές που δεν νιώθω καλά είναι όταν είτε δεν μπορώ να εντοπίσω τι είναι αυτό που νιώθω, είτε δεν έχω κάποιον να το μοιραστώ. Κάθε φορά που θα καταφέρω αυτό που βιώνω, ρε παιδί μου, αυτή την εμπειρία, να τη βάλω σε λέξεις και να τη μοιραστώ με ένα άτομο, τότε θα νιώσω καλύτερα. On that note, ο HIV ήταν κάτι το οποίο τη στιγμή της διάγνωσής μου δεν μου ήταν σίγουρα 100% διαχειρίσιμο. Αυτό το οποίο λοιπόν επέλεξα να κάνω ήταν να μιλήσω, να διαλέξω τα άτομα στα οποία θα μιλήσω, γιατί εκείνη τη στιγμή αναγνώριζα ότι είμαι σε μια ευάλωτη θέση και χρειάζομαι βοήθεια, χρειάζομαι υποστήριξη. Έτσι λοιπόν επέλεξα να μην το πω, ας πούμε, στη μητέρα μου με το που διαγνώστηκα. Και αυτό για έναν πάρα πολύ απλό λόγο. Όχι επειδή πίστευα ότι η μητέρα μου δεν νοιάζεται για μένα ή δεν με αγαπάει, ότι εγώ δεν την αγαπώ, έτσι. Όχι. Αλλά γιατί όση άγνοια είχα εγώ για τον HIV σε εκείνη τη φάση, άλλοι τόσοι και ενδεχομένως ακόμα περισσότεροι είχε και αυτή.
Επομένως, το να επέλεγα σε εκείνη τη στιγμή να της το πω, θα με έβαζε σε μια θέση, δηλαδή τη στιγμή που εγώ ήμουν ευάλωτος και χρειαζόμουν αυτή την υποστήριξη που είπα προηγουμένως, να πρέπει να της παρέχω υποστήριξη. Και αυτό σε εκείνη τη φάση για μένα ήταν μια συνειδητή επιλογή, το ότι δεν είναι η ώρα του. Δεν είναι τώρα η ώρα που θα το κάνω αυτό. Επομένως, αυτό. Είχα πολύ καλούς φίλους δίπλα μου, οι οποίοι ήταν σε θέση να με στηρίξουν. Συγκεκριμένα, ας πούμε, η φίλη μου με την οποία πήγαμε μαζί να κάνουμε την εξέταση στο Checkpoint εκείνο τον Οκτώβρη. Μετά θυμάμαι, ας πούμε, το ότι έψαχνε στο ίντερνετ πληροφορίες, μίλησε με μια φίλη της ψυχολόγο και της είπε τι συμβαίνει και τη ρωτούσε, ας πούμε, το πώς θα μπορείς να είναι πιο βοηθητική απέναντί μου για αυτό που συμβαίνει, το οποίο είναι πολύ συγκινητικό, ρε παιδί μου, και πολύ όμορφο να έχεις φίλους τέτοιους, οι οποίοι θα νοιάζονται για σένα και θα σε υποστηρίξουν με αυτόν τον τρόπο. Δεν ξέρω αν απάντησα στην ερώτησή σου. Μαριλίνα, να ρωτήσω εσένα τώρα, αν στην γραμμή, στο δίπλα σου, στο 11528, να το προφέρω σωστά. Ναι, αυτό ναι, είναι. το 11528. Έχει τύχει ποτέ τέτοιο τηλεφώνημα, σαν την φίλη του Ραφαήλ, τύπου ο φίλος μου, η φίλη μου, διαγνώστηκε, θέλω βοήθεια, πώς θα το στηρίξω, μια μαμά, ένας καθηγητής, λαμβάνετε και τέτοια? Και για τέτοιες περιπτώσεις, όπως περιγράφει και ο Ραφαήλ, π.χ. με την διάγνωση του HIV, αλλά και για όποιο coming out αφορά αυτό το μοίρασμα, είτε για κάποια ΛΟΑΤΚΙ πλάστη ταυτότητα, είτε συγγενείς είτε φίλοι που μπορεί να καλέσουν για το ότι πώς μπορώ να υποστηρίξω, τι χρειάζεται να κάνω. Εγώ έχω κάνει μέχρι τώρα αυτό. Είναι OK. Τι άλλο θα μπορούσα? ΛΟΑΤΚΙ plus άτομα, ξέρουμε τι είναι? ΛΟΑΤΚΙ plus άτομα. Είναι ένα χέρι εδώ. Υπάρχει ένα χέρι, ναι. Θέλεις όμως να πεις για όλα τα υπόλοιπα χεράκια που δεν σηκωθήκανε να μας εξηγήσεις? Βεβαίως. Λοιπόν, ουσιαστικά η γραμμή που θα σας πω και πιο μετά λίγο, παρέχουμε ψυχολογική υποστήριξη για ό,τι αφορά ΛΟΑΤΚΙ plus ζητήματα. Το ΛΟΑΤΚΙ λοιπόν τι σημαίνει? Είναι ένα ακρονίμιο. Κάθε γράμμα σημαίνει και μία λέξη. Το λάμδα είναι για τις λεσβίες. Για γυναίκες δηλαδή που νιώθουν συναισθηματική ή και σεξουαλική έλξη για άλλες γυναίκες. Και λέω ή και γιατί δεν είναι απαραίτητο ότι βιώνουμε όλα τα άτομα σεξουαλική έλξη ή και με τον ίδιο τρόπο. Το όμικρον είναι για τα ομοφυλόφιλα άτομα. Είτε γκέι είτε λεσβίες. Άτομα λοιπόν που νιώθουν έλξη για το ίδιο φύλο. Το α είναι για τα αμφιφυλόφιλα άτομα, για τα άτομα δηλαδή που νιώθουν έλξη για πάνω από ένα φύλο. Το ταφ είναι για τα τρανς άτομα, transgender που λέμε, που είναι τα άτομα τα οποία τους έχει αποδοθεί κάποιο φύλο, αλλά δεν ταυτίζονται, δεν νιώθουν και δεν είναι αυτό το φύλο. Οπότε, τρανς ταυτότητα. Η αντίστοιχη είναι το cis, δηλαδή τα άτομα τα οποία το φύλο που τους έχει αποδοθεί είναι και αυτό το οποίο βιώνουν και είναι. Το κάπα είναι για το queer, είναι μια πιο σύνθετη λέξη, υπάρχει και queer θεωρία, λογοτεχνία, ψυχολογία, αλλά για να το πω πάρα πολύ απλά, ουσιαστικά αυτόν τον αυτοπροσδιορισμό μπορούν να το χρησιμοποιούν είτε άτομα τα οποία δεν νιώθουν ότι τους ταιριάζει κάποια από τις υπόλοιπες ταυτότητες, είτε και ως όρος ομπρέλα, γενικά για τις ΛΟΑΤΚΙ πλάς ταυτότητες. Και το Ι, το intersex, είναι αντίστοιχα ένας όρος ομπρέλα και περιγράφει όλο το φάσμα βιολογικών διαφοροποιήσεων που σχετίζονται όμως με το φύλο. Όταν δηλαδή η ιατρική δεν μπορεί να βάλει στο κουτάκι ένα βρέφος, ένα άτομο, στο κουτάκι άρεν η θήλη, αγόρι ή κορίτσι, μιλάμε ακριβώς για το Ι, το intersex. Και το C, το plus που λέμε, είναι για όλες τις υπόλοιπες ταυτότητες που δεν υπάρχουν στο ΛΟΑΤΚΙ, αλλά είναι εκεί. Έχετε κάποια απορία σε σχέση με αυτά που ακούσατε μόλις? Τώρα στη γραμμή,
τι είναι αυτό που κάνετε, τι διαχειρίζεστε και για ποιο λόγο μπορεί να πάρει κάποιος τηλέφωνο εκεί, πώς μπορεί να είσαστε χρήσιμοι σε κάποιον. Λοιπόν, ουσιαστικά παρέχουμε τηλεφωνική ψυχολογική στήριξη, είτε και μέσω Skype, αν δεν υπάρχει πρόσβαση σε τηλέφωνο, για ό,τι αφορά τις ΛΟΑΤΚΙ+ ταυτότητες. Ένα ΛΟΑΤΚΙ+ άτομο, για παράδειγμα, τις οικογένειές τους, εκπαιδευτικούς. Ένα κομμάτι είναι αυτό. Ένα άλλο κομμάτι είναι ότι έχουμε και κάποιο πρόγραμμα εθελοντών που απαρτίζεται από ψυχολόγους, επαγγελματίες ψυχικής υγείας που εκπαιδεύονται στη δουλειά που κάνουμε. Ένα άλλο κομμάτι είναι ότι έχουμε και τη δυνατότητα πρακτικής άσκησης με το Πάντιο Πανεπιστήμιο τώρα, στο τμήμα ψυχολογίας. Μπορούν να έρθουν να κάνουν την πρακτική τους είτε προπτυχιακά είτε μεταπτυχιακά. Κάνετε δράσεις και σε σχολεία? Ναι. Κάνουμε και παρεμβάσεις σε σχολεία και μέχρι τώρα κάναμε και από κοντά διαζώσεις συνεδρίες. Όμως, επειδή αυτό το χρονικό διάστημα βρισκόμαστε σε ένα κενό χρηματοδότησης, οι συνεδρίες έχουν σταματήσει προς το παρόν και οι παρεμβάσεις γίνονται με πιο περιορισμένο βαθμό. Αλλά παρόλα αυτά, όποιο αίτημα υπάρχει, προσπαθούμε να το καλύπτουμε, ακόμα και αν αυτό σημαίνει εθελοντική δουλειά από εμάς, όπου χρειάζεται να είμαστε εκεί. Η γραμμή είναι δωρεάν? Είναι δωρεάν. Το τηλέφωνο είναι μόνη χρέωση του παρόχου. Και από Vodafone Κρατοκινητό είναι δωρεάν. Και μπορούμε γι' αυτό ποιες ώρες να καλέσουμε και να σας βρούμε? Ναι. Τώρα λειτουργούμε Δευτέρα έως Παρασκευή από τις 12 έως τις 6. Το λέω γιατί είναι μια σημαντική πληροφορία που μπορεί να τη χρησιμοποιήσετε οι ίδιοι ή να σκεφτείτε ήδη στο μυαλό σας κάποιον που μπορεί να χρειάζεται, οπότε να τον παραπέμψετε. Αφού βρίσκεστε στα σχολεία, ξέρω ότι έχει γίνει και μια έρευνα για το σχολικό κλίμα, μιας που είμαστε εδώ και μιλάμε με όλους εσάς, που είχε και κάποια πολύ ενδιαφέροντα αποτελέσματα. Θες να μας μιλήσεις λίγο γι' αυτό? Ναι, είναι μια έρευνα που έκανε η Color Youth το 2017. Νομίζω ότι σήμερα, επειδή κιόλας και στις ταινίες που είδατε υπήρχαν και περιστατικά εκφοβισμού, υπήρχε bullying, νομίζω ότι είναι σημαντικό κάπως. Θα το διαβάσω, έχω τα σκονάκια μου, το ομολόγω. Κάποια στατιστικά. Σκονάκι, ξέρετε τι είναι? Που είναι κάποια στατιστικά, λοιπόν. Η έρευνα αυτή, να ξέρετε, είναι και πολύ απλή, περιγράφεται με πολύ απλό τρόπο. Μπορείτε να την βρείτε και online, να το κατεβάσετε το PDF, να του ρίξετε μια ματιά. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ ενδεικτική του τι γίνεται στα σχολεία. Το δείγμα ήταν πολύ μεγάλο, 1963 μαθητές και μαθήτριες λυκείων τη συμπλήρωσαν από όλη την Ελλάδα, επειδή ακριβώς στο online υπήρχε αυτή η δυνατότητα. Και δυστυχώς τα δεδομένα που είχε ήταν αρκετά ζωφερά, από την άλλη όμως χρειάζεται να ακούγονται. Οπότε έχω κάποια στατιστικά, πολύ απλά όμως, με πολύ απλό τρόπο, κάπως να ακουστούν και να υποθούν, για να καταλάβουμε και λίγο και την έκταση που έχει αυτό το ζήτημα, όπως και τις επιπτώσεις στην ψυχική υγεία όσων το βιώνουν. 1 στα 3 παιδιά δέχτηκε κάποια μορφής λεκτική παρενόχληση για τον σεξουαλικό του προσανατολισμό, για το φύλο του ή την έκφραση φύλου του. Ίσως κάτι που δεν εξήγησε είναι ότι αυτή η έρευνα αφορά συγκεκριμένα θέματα σεξουαλικότητας και φύλου. 1 στα 7 παιδιά έχουν δεχτεί κάποια μορφή σωματικής βίας ή και παρενόχληση. 1 στα 3 ΛΟΑΤΚ παιδιά έχουν δεχτεί σεξουαλική παρενόχληση. 1 στα 3? Ναι. ΛΟΑΤΚ παιδιά. Είναι πάρα πολύ μεγάλο το ποσοστό, δυστυχώς. Και από όσα παιδιά έχουν δεχτεί βία, στο σχολείο περίπου το 1 τρίτο δεν το έχουν αναφέρει ποτέ στο εκπαιδευτικό προσωπικό. Επίσης πάρα πολύ σημαντικό. 2 στα 3 ΛΟΑΤΚ παιδιά δεν έχουν ακούσει τίποτα θετικό για άλλα ΛΟΑΤΚ άτομα σε κάποιο μάθημα του σχολείου, μέσα στην αίθουσα, μέσα στην τάξη. Και παραπάνω από τα μισά άτομα δηλώνει ότι έχει ακούσει αρνητικές αναφορές για ΛΟΑΤΚ άτομα και ζητήματα. Επίσης, περίπου πάνω από τα μισά άτομα δεν νιώθουν άνετα να συζητήσουν για αυτά τα θέματα μέσα στο εκπαιδευτικό πλαίσιο, μέσα στο σχολείο. Εγώ τώρα ξέρω ότι εδώ είναι οι καθηγητές σας, αλλά οι καλοί καθηγητές που έρχονται, συνοδεύουν, οι ανοιχτόμυαλοι.
Οπότε θα ρωτήσω, σε σχέση με το τελευταίο στατιστικό, ας πούμε, εσείς νιώθετε ασφάλεια να μιλήσετε για τέτοια ζητήματα στους καθηγητές σας? Ή όχι εσείς, ένας διπλανός, μια άλλη ιστορία. Το έχετε ζήσει καθόλου στο σχολικό σας περιβάλλον? Ένα παιδί να θέλει να εκφράσει κάτι και να το λέει σε εσάς και εσείς να λέτε αυτό που έχετε ακούσει, οι μεγάλοι να λένε ότι μήπως το πεις σε έναν ενήλικα, σε κάποιον που ξέρει καλύτερα, σε ένα καθηγητή, και μετά ο άλλος να λέει πού να το πω τώρα εγώ εκεί αυτό? Είναι επιστημονική φαντασία αυτό που λέω ή κάποιος θα κάνει και δεν θα πει τίποτα? Να τσεκάρω εγώ όλους. Νομίζω ότι εγώ αν ήμουν στη θέση σας θα αισθανόμουν full άβολα το να κάνω ερωτήσεις για κάτι τέτοιο, γιατί το να μιλάμε για σχολικό εκφοβισμό σε ένα σύνολο μαθητών, όπου ό,τι δυναμικές έχουν δημιουργηθεί στις τάξεις σας όλα αυτά τα χρόνια που είστε μαζί, οι καθηγητές σας, αυτό καταλαβαίνετε ότι λειτουργεί και τώρα. Και ενδεχομένως, αν είχα κι εγώ μια ερώτηση, θα σκεφτόμουν και 2 και 3 φορές προτού την κάνω, γιατί μπορεί να την ακούσει ο τάδε, που κάθεται 3 σειρές πιο μπροστά, ας πούμε, και αυτή η ερώτηση μετά να είναι η καταδίκη μου στο σχολείο, γιατί μπορεί να στιγματιστώ για την ερώτηση που έκανα, γιατί μπορεί να γίνω ο στόχος της πλάκας, της καζούρας, του δεν ξέρω κι εγώ τι. Όλο αυτό το θέμα το οποίο έχουμε ξεκινήσει να συζητάμε, και του HIV αλλά και του σχολικού εκφοβισμού, είναι θέματα τα οποία, όπως σας είπα και στην αρχή, για μένα είναι αλληλένδετα και είναι θέματα τα οποία δεν είναι ότι πρέπει να σε αφορούν μόνο αν είσαι οροθετικός ή οροθετική, αν είσαι λεσβία, γκέι, αμφί, τρανς άτομο. Το στίγμα, σαν κοινωνική πρακτική, είναι κάτι το οποίο μπορεί να γίνει για πάρα πολλούς λόγους. Οι οποίοι, όπως είπα, ξεπερνούν έτσι αυτές τις ταυτότητες. Και όταν λέμε για ομοφοβικό και τρανσφοβικό bullying, για ομοφοβικό και τρανσφοβικό σχολικό εκφοβισμό, θέλω λίγο να ξεκαθαρίσω ότι αυτό δεν είναι ότι αφορά μόνο μαθητές οι οποίοι είναι γκέι, λεσβίες, αμφί, τρανς κτλ. Αφορά όλους τους μαθητές και τις μαθήτρες. Και αυτό γιατί? Γιατί οι αγκυλώσεις που έχουμε στο κεφάλι μας σε σχέση με το φύλο στην προκειμένη. Το ότι θεωρούμε ότι ένα άτομο το οποίο έχει αυτά τα 5 χαρακτηριστικά πρέπει να φέρεται με αυτούς τους τρόπους, να ντύνεται με αυτόν τον τρόπο, να αγαπάει με αυτόν τον τρόπο, να μιλάει με αυτόν τον τρόπο, να του αρέσουν αυτά τα πράγματα, να μην του αρέσουν τα άλλα. Όλα αυτά υπάρχουν στα κεφάλια σας, είμαι σίγουρος, γιατί υπάρχουν και στο δικό μου. Το θέμα είναι κατά πόσο όλες αυτές οι σκέψεις που έχουμε σε σχέση με το τι ταιριάζει με ποιον, αρχίζουν να γίνονται περιοριστικές και να μας πνίγουν. Γιατί όλοι μας και όλες μας έχουμε δικαίωμα να μπορούμε με ασφάλεια να εξερευνήσουμε τη ζωή μας, το ντύσιμό μας, τη μάθησή μας, ό,τι γουστάρουμε, όπως το γουστάρουμε, εάν αυτό δεν καταπατά την ελευθερία κάποιου άλλου. Και το να φερθείς με έναν τρόπο, να ντυθείς με έναν τρόπο, να αγαπήσεις με κάποιο τρόπο, όλα αυτά τα πράγματα τα οποία συζητάμε είναι πράγματα τα οποία είναι δικαίωμά σας να μπορείτε να το κάνετε αυτό. Αυτό ήθελα να πω. Γιατί μπορεί ένα αγοράκι, ας πούμε, να μην είναι γκέι, αλλά να έχει μια πιο ψηλή φωνή. Το ότι θα το κράξει ένας άλλος, ο οποίος είναι λίγο πιο μάτσο, ας πούμε, στη συμπεριφορά και θα του πει «Α, εσύ είσαι αδερφή», ας πούμε, δεν ξέρουμε αν εκείνο το αγόρι είναι ή δεν είναι γκέι, αν του αρέσουν τα αγόρια. Αυτό όμως το οποίο συμβαίνει είναι ομοφοβικό και τρανσφοβικό bullying και γι' αυτό λέω ότι δεν αφορά μόνο ΛΟΑΤΚΙ μαθητές. Αφορά τους πάντες. Γιατί το να είσαι γκέι ή το να ανήκεις σε μια οποιαδήποτε κατηγορία της ΛΟΑΤ πρέπει να θεωρείται προσβολή? Εγώ αγάπη μου μαζί σου είμαι. Γιατί το να πεις τον άλλον γκέι επειδή έχει πιο ψηλή φωνή είναι προσβολή? Τώρα, αν θέλεις να την κάνουμε λίγο θεωρητική την κουβέντα και να πάμε στη ρίζα, αν υποθέσουμε ότι μπαίνουμε έτσι σε μία χρονομηχανή και πάμε να δούμε από πού ξεκίνησε αυτό το πράγμα. Πώς καταλήξαμε ως κοινωνία να θεωρούμε ότι το να πεις κάποιον γκέι, που ναι, εγώ είμαι γκέι, και αν με πεις γκέι, η αλήθεια είναι ότι δεν θα προσβληθώ. Γιατί είμαι αυτό και αγαπάω τον εαυτό μου. Και είμαι εντάξει με αυτό.
Αν αναρωτηθούμε λοιπόν πώς ξεκινήσαμε να το θεωρούμε αυτό υποδέστερο ή κοροϊδία, εκεί βρίσκουμε μία βάση η οποία είναι βάση μισογυνισμού. Και αυτό γιατί? Γιατί η κοινωνία μας έχει μία αιμονή με το φύλο. Έχουμε μία τάση αυτά τα οποία θεωρούμε αντρικά, είτε είναι να τα θεωρούμε καλύτερα, και αυτά τα οποία είναι γυναικεία, ή τα αντιλαμβανόμαστε εμείς ως γυναικεία, να τα θεωρούμε υποδέστερα. Π.χ. το μην κάνει σαν γυναικούλα ή κάνε αυτό σαν άντρας. Το θάρρος. Οι άντρες δεν κλαίνε. Είναι συμπεριφορές, είναι συναισθήματα τα οποία, αν πάρουμε έτσι λίγη απόσταση και δούμε το πώς κοινωνικά είναι κατηγοριοποιημένα, εκεί πέρα βλέπουμε αυτή την τάση που σας περιέγραφα προηγουμένως. Ένας λοιπόν γκέι άνδρας, ο βαθύς λόγος, ενδεχομένως για τον οποίο κοροϊδεύεται σήμερα σε ένα είτε σχολικό ή στο ευρύτερο κοινωνικό περιβάλλον, είναι γιατί η σεξουαλικότητά του θεωρείται ότι έχει κάτι το θηλυπερπές, κάτι το θηλυκό. Όπου στο θηλυκό, οποιοδήποτε επίπεδο, πιο έτσι. αδύναμο, αυτό εννοούμε. Έτσι πάει μετά η εξίσωση. Όπου θηλυκό, το πιο αδύναμο, το ασθενές φύλο και όλα αυτά τα πράγματα. Αυτό είναι κάτι το οποίο νομίζω ότι πολλές φορές, επειδή κάθε φορά που την κάνουμε αυτή την κουβέντα, συνήθως παίρνουν την απάντηση: υπάρχει ισότητα των φύλων, οι γυναίκες ψηφίζουν. Cool. Φύγαμε. Και ευχαριστώ να λέτε. Αυτό. Οι γυναίκες φοράνε παντελόνια, άρα είμαστε κομπλέ. Να πάει το μικρόφωνο. Θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση. Αρχικά, η γραμμή υποστήριξης που αναφέρατε μπορεί να στηρίξει εκτός από ψυχολογικά και πρακτικά τα άτομα που, για παράδειγμα, δυσκολεύονται να βρουν δουλειά, όπως τα τρανς άτομα κτλ. Ωραία. Λοιπόν, πάνω σε αυτό το κομμάτι, πέραν ακριβώς της ψυχολογικής στήριξης, παρέχουμε και κάποιες πληροφορίες είτε διασύνθεσης είτε παραπομπής. Δυστυχώς δεν έχουμε π.χ. Το κομμάτι που ρωτάς, ένα εργασιακό σύμβουλο για παράδειγμα. Αλλά μπορούμε να διασυνδέουμε με ομάδες της κοινότητας που μπορούν να βρουν την αντίστοιχη υποστήριξη που χρειάζονται ανάλογα το πρακτικό τους ζήτημα. Να κάνω κι άλλη μια ερώτηση. Ναι. Όσον αφορά τώρα το θέμα της αγωγής για τον HIV, αν είναι μια κοστοβόρα διαδικασία και αν την καλύπτει κάποιο ταμείο ή το δημόσιο. Στην Ελλάδα είμαστε τυχεροί, γιατί η αντιρητροϊκή αγωγή παρέχεται δωρεάν. Και παρέχεται δωρεάν όχι μόνο η αγωγή, αλλά και η ιατρική περίθαλψη που χρειάζεται ένα άτομο για να διαχειριστεί την κατάστασή του ως προς τον HIV. Θα ήθελα να καταθέσω σαν εκπαιδευτικός ότι νομίζω ότι το επάγγελμά μας, και αφορά τα παιδιά αυτό που λέω, με εξαίρεση ίσως τους ποδοσφαιριστές, είναι το επάγγελμα στο οποίο είναι πολύ δύσκολο να είσαι ανοιχτά λότκι. Το bullying που δέχονται οι καθηγητές, για τους οποίους υπάρχει αυτή η υποψία, είτε το παραδέχονται οι ίδιοι, που είναι πάρα πολύ σπάνιο νομίζω, είτε όχι, είναι περισσότερο από αυτό που δέχονται τα παιδιά. Και βέβαια, θεωρώ, εκ του ασφαλούς μιλώντας, ότι θα ήταν πολύ γενναίο εκ μέρους των εκπαιδευτικών, για να έχουμε ένα συμπεριληπτικό σχολείο, να είμαστε κι εμείς πιο ανοιχτοί με τις δικές μας ταυτότητες. Εδώ κάπως ίσως θα έπρεπε να πούμε και για τη δουλειά που κάνει και το πολύχρωμο σχολείο, που ακριβώς δουλεύει έτσι πάνω σε ζητήματα εκπαίδευσης και ΛΟΑΤΚΙ πλάς ταυτοτήτων και κάνει μια εξαιρετική δουλειά πάνω σε αυτό. Πάντως, παρόλα αυτά, αν είναι περισσότερο ή λιγότερο, δεν θα το θέσω, αλλά θα πω ότι σίγουρα κάπως κανονικοποιείται ή μειώνεται ίσως η βαρύτητα και η έκταση που έχει το ομοφοβικό, αμφιφοβικό και τρανσφοβικό bullying στα σχολεία. Κάπως, και όλες και τα τελευταία χρόνια έχει μπει στη συζήτηση ότι είναι και αυτό κομμάτι του σχολικού εκφοβισμού που χρειάζεται παρέμβαση. Και για αυτά τα κομμάτια, και για κομμάτια έκφρασης φύλου και σεξουαλικού προσανατολισμού και ταυτότητας φύλου. Οπότε χρειάζεται να μην ξεχνάμε ότι δεν είναι εξαίρεση, δεν είναι κάτι σπάνιο. Τουναντίον και διεθνείς μελέτες, πέραν και της Color Youth, δείχνουν ακριβώς πόσο μεγάλο ποσοστό βιώνει αυτά τα φαινόμενα. Αυτό. Ναι.
Αναφερθήκατε προηγουμένως στο θεσμό του κράτους. Ήθελα να μας ενημερώσετε λίγο για τη σχέση της κοινότητας ΛΟΑΤΚΙ με το κράτος. Τι δικαιώματα σας αναγνωρίζει, δεν τα γνωρίζουμε όλοι, την αγωγή, χορηγεί χρήματα, βοηθάει και γενικότερα τι δικαιώματα. Ωραία. Νομίζω ότι πρέπει αυτό να το χωρίσουμε σε δύο μέρη. Το ένα έχει να κάνει με τα ΛΟΑΤΚΙ δικαιώματα, δηλαδή οι λεσβείες, ομοφυλόφιλοι, τρανς και αμφίοι πολίτες σήμερα στην Ελλάδα τι δικαιώματα έχουν ή ενδεχομένως και τι δικαιώματα δεν έχουν σε σχέση με τον υπόλοιπο πληθυσμό. Αυτό το οποίο είναι σχετικά πρόσφατο και ενδεχομένως να έχει πέσει στην αντίληψή σας είναι το Σύμφωνο Συμβίωσης. Τα ετερόφιλα ζευγάρια σε αυτή τη χώρα έχουν τη δυνατότητα να επισημοποιήσουν τις σχέσεις τους στο κράτος, στον νόμο, στην κοινωνία με το γάμο. Δεν εννοώ το γάμο με την θρησκευτική έννοια και με μια έννοια, ας πούμε, που θα το πω, πιο spiritual, πιο πνευματική. Δηλαδή, ότι εγώ πιστεύω αυτό και θέλω, ας πούμε, με τη σύντροφό μου απέναντι στο Θεό να επισημοποιήσουμε τις σχέσεις μας. Αυτό είναι εκτός. Μιλάω μόνο για το γάμο και το πώς τον βλέπει το κράτος και τι δικαιώματα ή προνόμια μπορεί ένα ετερόφιλο ζευγάρι να έχει στην κοινωνία, εάν αποφασίσει όντως να κάνει αυτό το γάμο. Και αυτά μπορεί να είναι από φοροαπαλλαγές και αλαφρύνσεις, μέχρι... Με το κομμάτι της κληρονομιάς. Με την κληρονομιά, με το δικαίωμα, δηλαδή με το ότι ουσιαστικά δηλώνεις ότι αυτό το άτομο είναι η οικογένειά μου. Όχι εξ αίματος, αλλά από επιλογή. Αν λοιπόν πάει στο νοσοκομείο γιατί θα σπάσει το ποδαράκι του, εγώ, που δεν είναι αδερφός μου, ναι, είναι ο συντροφός μου που τον έχω επιλέξει, έχω το δικαίωμα να πάω και να του δώσω μια κοτόσουπα, ρε παιδί μου. Έτσι, και να μάθω πληροφορίες για την υγεία του. Τα ετερόφιλα ζευγάρια, λοιπόν, τα ομόφυλα μάλλον ζευγάρια, μέχρι πρόσφατα δεν είχαν καν αυτό το δικαίωμα. Γιατί, παρόλο που στην Ελλάδα το Σύμφωνο Συμβίωσης το ψηφίσαμε το 2008, έπειτα από προτροπή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το ψηφίσαμε αποκλείοντας τα ομόφυλα ζευγάρια. Έπρεπε να περιμένουμε, δηλαδή, μέχρι το 2015 για να γίνει η επέκταση του Συμφώνου Συμβίωσης και στα ομόφυλα ζευγάρια. Σήμερα, λοιπόν, ένα ομόφυλο ζευγάρι μπορεί να συνάψει Σύμφωνο Συμβίωσης και έχει κάποια δικαιώματα. Δεν έχει ακόμα εξισωθεί με το γάμο το Σύμφωνο Συμβίωσης, η αλήθεια είναι αυτή. Και κυρίως σε θέματα γονεϊκότητας. Δηλαδή, εάν εγώ έχω ένα παιδί ή υιοθετήσω ένα παιδί ή γίνω ανάδοχος γονέας, έτσι. Και έχω Σύμφωνο Συμβίωση με τον σύντροφό μου, που είμαστε οικογένεια, έτσι. Το κράτος, αυτή τη στιγμή, με το Σύμφωνο Συμβίωσης, με το συγκεκριμένο νόμο, έτσι πως είναι, δεν επιτρέπει στο σύντροφό μου να έχει δικαιώματα στο παιδί μας. Αυτό σημαίνει ότι το κράτος βασικά σε περιορίζει στο τι θα κάνεις, στο πώς θα ζήσεις τη ζωή σου και σου στερεί, σου βάζει εμπόδια, έτσι. Αν εγώ έχω τέτοια εμπόδια στη ζωή μου, μόνο και μόνο επειδή ο σύντροφός μου δεν είναι γυναίκα και επειδή εγώ είμαι άντρας, άρα πρέπει αυτό, τότε αυτό συνιστά διάκριση. Τότε δεν έχουμε ισότητα. Και αυτό είναι κάτι που για όσα άτομα εδώ πέρα είστε ετερόφιλα κτλ. Ίσως να θεωρείτε ότι δεν σας αφορά. Και δίκιο έχετε, δεν σας αφορά. Ίσως, αν δεν το συζητούσα κι εγώ τώρα, ας πούμε, να μην σας απασχολούσε και ποτέ στη ζωή σας. Ωστόσο, αυτό το οποίο θέλω να πω είναι ότι στην κοινωνία του σήμερα έχουμε μια προσωπική ευθύνη για το πού στεκόμαστε, για το τι υποστηρίζουμε και τι όχι. Για το κατά πόσο εμείς ως άτομα αναπαράγουμε ή ενισχύουμε ενίοτε αυτές τις διακρίσεις, αυτή την ανισότητα εν γέννη. Συγγνώμη που ξέφυγα, πρέπει να συνεχίσω απαντώντας στην ερώτησή σας. Το δεύτερο νομοσχέδιο το οποίο ψηφίστηκε το 2017 ήταν η νομική αναγνώριση ταυτότητας φύλου. Πρακτικά αυτό σημαίνει ότι ένα τρανς άτομο, ένα άτομο το οποίο δεν συμφωνεί με το φύλο το οποίο του αποδόθηκε, έτσι, και θέλει να αλλάξει το νόμιμα του έγγραφα, μέχρι τότε έπρεπε να το κάνει μέσα από μια διαδικασία που ήταν επίπονη, ακριβή
και full τραυματική. Η αλήθεια είναι ότι και σήμερα, ναι, μεν έχει διευκολυνθεί αυτή η κατάσταση, ωστόσο δεν είναι στο σημείο που θα θέλαμε να είναι. Γιατί ακόμα χρειάζεται πολλά χρήματα, ακόμα η διαδικασία πρέπει να περάσει από δικαστήριο κτλ. Δεν ξέρω αν... βασικά, το πιάσα πάλι. Συγγνώμη. Λοιπόν, αυτό ήταν το ένα κομμάτι της κουβέντας μας που αφορούσε ΛΟΑΤΚΙ, συμπολίτες μας και ποιο είναι το state των δικαιωμάτων τους σήμερα. Το κομμάτι που έχει να κάνει με τον HIV, αυτό δεν έχει σχέση με το ΛΟΑΤΚΙ ζήτημα, απαραίτητα, γιατί μπορεί να κολλήσει HIV οποιοδήποτε και ή οποιαδήποτε. Το HIV δεν κάνει διακρίσεις, έτσι. Κυταράκια του ανισοπητικού θέλει. Αυτά που έχω κι εγώ, αυτά έχετε κι εσείς. Έτσι. Η διαφορά όμως ποια είναι? Ότι αυτή η ανισότητα που λέγαμε προηγουμένως, πολλές φορές μπορεί να λειτουργήσει με έναν τρόπο, ο οποίος μία επιδημία, σαν τον HIV, έναν ιό, αυτός ο ιός μπορεί να επιβαρύνει δυσανάλογα κάποιες ομάδες ανθρώπων που μοιράζονται ένα χαρακτηριστικό. Αυτό, παλαιότερα και ο στιγματιστικός τρόπος σκέψης, μας έλεγε ότι φταίνε αυτοί γιατί είναι ομάδες υψηλού κινδύνου, γιατί οι πρακτικές τους έχουν τεράστιο ρίσκο. Εγώ σε αυτό απαντώ ότι είναι θέμα πρόσβασης σε πληροφορία, πρόσβαση σε υπηρεσίες υγείας, πρόσβαση σε όλα αυτά τα φάρμακα. Δεν υπάρχουν σωστές και λάθος πρακτικές. Αυτός ο οποίος όμως φτιάχνει την εκάστοτε πολιτική έχει και την επιλογή να συμπεριλάβει ή να αποκλείσει μία συγκεκριμένη ομάδα ατόμων. Άρα, δύο ξεχωριστά πράγματα. Και τελευταίο, και με αυτό κλείνω, ένα άτομο το οποίο ζει με HIV σήμερα στην Ελλάδα δεν χρειάζεται να πληρώσει για τα φάρμακά του. Αυτά καλύπτονται από το σύστημα υγείας και μπορεί να έχει πρόσβαση και στην ιατρική περίθαλψη την οποία χρειάζεται για να διαχειριστεί την κατάστασή του. Ναι. Αν κάποιος μου έχει το HIV, έχει άλλο τρόπο χωρίς φάρμακο για να γίνει καλός? Αυτή τη στιγμή όχι. Αυτή τη στιγμή όχι. Ο μόνος τρόπος για να αντιμετωπίσουμε το HIV είναι να παίρνουμε αντιρετροϊκά φάρμακα. Υπάρχουν πολλές περιπτώσεις, πρόσφατα, μάλιστα πολύ πρόσφατα, στη Θετική Φωνή, που όπως σας είπα και προηγουμένως δουλεύω, είχαμε ένα περιστατικό. Υπάρχει μια κυρία η οποία πουλάει ζωμούς από ματζούνια, από όλων των ειδών τα διάφορα ματζούνια, υποστηρίζοντας ότι θεραπεύουν. Καρκίνους, ψωρίαση, AIDS κτλ. Όλα αυτά και είτε πλασάρονται ως ομοιοπαθητικά φάρμακα, είτε ως εναλλακτικές θεραπείες, εγώ θέλω να σας πω ότι δεν έχουν καμία επιστημονική βάση, καμία απολύτως επιστημονική βάση, ότι θα είναι αποτελεσματικά για αυτό για το οποίο υποστηρίζουν ότι θα είναι. Επειδή μας αναφέρατε για τις διαφορετικές ταυτότητες στη ΛΟΑΤΚΙ, υπάρχουν διαφορές μεταξύ βιολογικού φύλου και σεξουαλικού φύλου και τέτοια πράγματα που θα έπρεπε να γνωρίζουμε? Υπάρχει, ας πούμε, στη βιολογία να γνωρίζονται τα δύο φύλα ή δεν ξέρω κάτι παραπάνω? Αυτό μπορώ να το απαντήσω. Και που, όσον αφορά τις σεξουαλικές ταυτότητες, είναι κάτι διαφορετικό που δεν ταυτίζεται με το βιολογικό φύλο? Ως δυτικός πολιτισμός, μία απάντηση που έχει δοθεί τουλάχιστον από την επιστημονική κοινότητα είναι ότι το φύλο είναι μία κοινωνική κατασκευή και πλέον δεν υπάρχει το δίπολο, το φυλετικό. Δεν ξέρω τώρα βέβαια αυτό αν απαντά. Νομίζω ότι σε σχέση με το βιολογικό κομμάτι, αν διορθώστε με αν κάνω λάθος, ρωτάτε εάν καθαρά ψυχρά, επιστημονικά, βιολογικά υπάρχουν διαφοροποιήσεις και έχουμε παραπάνω από δύο φύλλα τελικά. Αυτή είναι η ερώτησή σας? Ουσιαστικά, όποτε προσπαθείς να ξεκινήσεις συζήτηση με ανθρώπους που έχουν πολλές προκαταλήψεις, σου λένε υπάρχουν δύο φύλλα, άντρες και γυναίκες. Γεννιέσαι ή με το ένα ή με το άλλο. Και εκεί τελειώνει η κουβέντα. Δηλαδή, μετά υπάρχει ένα στίχος στον οποίο δεν μπορείς να κάνεις άλλη συζήτηση. Οπότε θέλω, δηλαδή, και εγώ να καταλάβω, ας πούμε, περισσότερα περί αυτού. Κοιτάξτε, περίπου υπολογίζεται ότι 1,7% του παγκόσμιου πληθυσμού είναι άτομα τα οποία γεννιούνται με χαρακτηριστικά φύλου, ό,τι και αν αυτό συμπεριλαμβάνει. Αυτό μπορεί να έχει να κάνει με επίπεδα ορμονών, μπορεί να έχει να κάνει με τα γεννητικά όργανα, εξωτερικά και εσωτερικά. Λοιπόν, αυτά τα άτομα, λοιπόν, αυτό το ποσοστό γεννιέται με χαρακτηριστικά φύλου, τα οποία η επιστήμη σήμερα δεν μπορεί να κατηγοριοποιήσει
Στα 2 κουτιά που έχει ήδη φτιάξει, αυτό είναι αγοράκι και αυτό είναι κοριτσάκι. Μέχρι στιγμής, λοιπόν, εμείς είχαμε τα 2 κουτιά και ήμασταν κομπλέ. Και με το 1,7% το ποσοστό το συγκεκριμένο το οποίο μιλάμε, γινόταν και συνεχίζει δυστυχώς να γίνεται κάτι εγκληματικό. Δηλαδή, χωρίς να υπάρχει καμία νομική προστασία, ο γιατρός, ο γονιός, οποιοσδήποτε, είχε το δικαίωμα να κάνει χειρουργικές επεμβάσεις σε μωρά, μόνο και μόνο επειδή αυτό που έβλεπε δεν του έμοιαζε ως κάτι το οποίο μπορεί να το βάλει στο ένα ή στο άλλο κουτί. Αυτά είναι τα intersex άτομα. Και για να σας δώσω έτσι, για να το βάλουμε σε μία αναλογία, 1,7% του παγκόσμιου πληθυσμού υπολογίζεται ότι είναι τα άτομα τα οποία από του φυσικού τους έχουν κόκκινο μαλλί, πορτοκαλί, οι gingers που λέμε. Όσους κοκκινομάλιδες έχετε δει στη ζωή σας, άλλες τόσες είναι οι πιθανότητες, άλλα τόσα intersex άτομα να έχετε γνωρίσει. Απλά είναι αόρατα στην προκειμένη. Επομένως, το ερώτημα το οποίο προκύπτει είναι αν αυτός ο διαχωρισμός είναι σωστός, εάν είναι συμπεριληπτικός ή εάν, σαν σκεπτικό, συνεχίζει να δημιουργεί ομάδες φυσιολογικών και μη φυσιολογικών. Και αυτό το λέω γιατί οι ιατρικές επεμβάσεις που ανέφερα προηγουμένως δεν γίνονται επειδή υπάρχει κάποιος σοβαρός λόγος υγείας για τον οποίο κρίνεται απαραίτητη αυτή η παρέμβαση. Γίνεται μόνο για να χωρέσεις ένα από αυτά τα 2 κουτιά. Και αυτό είναι εγκληματικό. Ναι. Με πολύ λίγα λόγια, πιστεύω ότι χρειάζεται να διαχωριστεί το τι σημαίνει σεξουαλική ταυτότητα και τι σημαίνει ταυτότητα φύλου. Γιατί πολλοί άνθρωποι, να το πω πολύ απλά, πιστεύουν ότι αν είσαι τρανς γυναίκα, δηλαδή αν έχεις γεννηθεί, αν σου έχει αποδοθεί το αντρικό φύλο και εσύ δεν το νιώθεις και μπορεί να κάνεις και τη μετάβαση, απαραίτητα έχεις και αντίστοιχο, σου αρέσουν για παράδειγμα οι άντρες. Κατάλαβες τι λέω. Δηλαδή λίγο να διαχωριστεί το τι σημαίνει νιώθω γυναίκα ή δεν νιώθω κτλ. Και το τι σημαίνει τι νιώθω σεξουαλικά. Έλξη. Τι σημαίνει έλξη. Ναι, είναι 2 διαφορετικά κομμάτια, ακριβώς όπως το περιέγραψες ήδη. Η ταυτότητα φύλου, δηλαδή το φύλο το οποίο βιώνει το άτομο, και η έλξη, η επιθυμία που νιώθει, που ονομάζεται σεξουαλικός προσανατολισμός. Αυτός είναι ο θεωρητικός τουλάχιστον έτσι. Και νομίζω ότι μπορούμε έτσι πολύ εύκολα αυτό να το διαχωρίζουμε. Εάν σκεφτούμε ότι σεξουαλικός προσανατολισμός είναι εδώ, στην καρδούλα. Για ποιον, για ποια χτυπάει, τι μου αρέσει, τι με ελκύει, ερωτικά, συναισθηματικά, σεξουαλικά. Η ταυτότητα φύλου είναι εδώ. Και έχει να κάνει με το πώς εγώ αντιλαμβάνομαι τον εαυτό μου σε σχέση με το φύλο μου. Okay. Ακριβώς. Το βιολογικό μου φύλο είναι εδώ και είναι τα χαρακτηριστικά φύλου που είπαμε προηγουμένως, που μπορεί να είναι ορμόνες, μπορεί να είναι γεννητικά όργανα κτλ. Τελευταίο, το οποίο μπορείτε να το σκεφτείτε ως ένα περίγραμμα στο σώμα σας, είναι η έκφραση φύλου. Έκφραση φύλου, αυτό σημαίνει ότι εγώ σήμερα μπορεί να φοράω ένα, πώς θα το πω, το πώς φαίνομαι και το πώς εσείς με αντιλαμβάνεστε μπορεί να σας φαίνεται φιλιπρεπές ή ανδροπρεπές, έτσι. Και αυτό μπορεί να είναι εντελώς άσχετο με αυτό ή με αυτό ή με αυτό. Όλα αυτά μπορεί να παίζουν μπαλίτσα διαφορετικά. Μπορεί να είμαι ό,τι θέλω. Το θέμα είναι εγώ να νιώθω καλά με αυτό. Έχει ενδιαφέρον να σκεφτούμε γιατί μπορεί να ακούγεται σε κάποιους ανθρώπους τρομακτικό αυτό και σε κάποιους απελευθερωτικό. Αλλά είναι μια προσωπική κουβέντα που πρέπει να κάνει ο καθένας με τον εαυτό του και μπορεί ενδεχομένως να την κάνει σήμερα μετά από αυτή την κουβέντα. Έχετε κάτι τελευταίο να ρωτήσετε, γιατί όντως έχει τελειώσει ο χρόνος? Ναι. Δεν πρέπει να υπάρχει και καλύτερη ενημέρωση και στο πλαίσιο της εκπαίδευσης και γενικότερα? Σίγουρα. Γιατί γενικά στο σχολείο δεν υπάρχει κάπου αυτό σαν... Δηλαδή, ίσως να υπάρχει σε βιολογία κατεύθυνση, τρίτη ηλικίου ή κάτι τέτοιο, αλλά δεν το μάθει κάποιος. Αυτό ούτως ή άλλως εύκολα. είναι στο πλαίσιο μιας σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης, σε ένα μάθημα σεξουαλικής αγωγής. Το οποίο αυτή τη στιγμή η αλήθεια είναι ότι δεν υπάρχει. Και είναι πολύ κρίμα που δεν υπάρχει. Γιατί όσο περνάει ο χρόνος και συνεχίζουμε στην Ελλάδα να μην έχουμε στα σχολεία ένα μάθημα σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης, αυτό το μετράμε αργότερα όχι μόνο σε νέες μολύνσεις HIV, αλλά σε άτομα τα οποία δεν
μπορεί να αντιμετωπίζουν θέματα με τη σεξουαλικότητά τους, να μην γνωρίζουν το σώμα τους και τι συμβαίνει στο σώμα τους, ανεξάρτητα από τα σεξουαλικώς μεταδιδόμενα νοσήματα. Η σεξουαλική διαπαιδαγώγηση είναι κάτι το οποίο είναι αναγκαίο και απαραίτητο και στη χώρα μας έχει καθυστερήσει πάρα πολύ. Και αυτό είναι κάτι το οποίο θα μου πείτε εμένα τι με αφορά, δεν είμαι εγώ πολιτικός. Εγώ θα σας πω ότι σας αφορά, γιατί την αλλαγή εμείς την κάνουμε με τη θέση την οποία παίρνουμε στο εκάστοτε ζήτημα. Συγγνώμη, υπάρχει μια ερώτηση. Παρακαλώ. Συγγνώμη για τη διακοπή. Δεν είναι ερώτηση, είναι πιο πολύ τοποθέτηση. Ονομάζομαι Δημήτρης Θοδωρόπουλος, εργάζομαι στη Στέγη και θέλω να σας πω ότι στο θέμα της σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης έχουμε διακρίνει προφανώς το κενό που υπάρχει παρά τις διάφορες εξαγγελίες που έχουν γίνει στο παρελθόν. Και γι' αυτό στις 15 Δεκεμβρίου στην Κεντρική Σκηνή της Στέγης θα κάνουμε μια ημερίδα σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης που φιλοδοξούμε στο μέλλον να είναι η απαρχή για να μπει και στην εγκύκλιο, να μπει και στο εκπαιδευτικό σύστημα. Οπότε στις 15 Δεκεμβρίου είστε όλοι καλεσμένοι, αν θέλετε, να συζητήσουμε για τη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε, Δημήτρη. Γιατί εν έτη 2019 υπάρχουν τόσες πολλές προκαταλήψεις στα άτομα που τους αρέσει το αντίθετο φύλο, ξέρω εγώ, ή το ίδιο φύλο, και τα άτομα που έχουν HIV. Κοίτα, να σου πω κάτι. Πολύ ωραίο ερώτημα. Πολύ εύλογο το ερώτημα. Η αλήθεια είναι ότι έχω ξοδέψει αρκετό χρόνο από τη ζωή μου προσπαθώντας να απαντήσω κι εγώ αυτό το ερώτημα. Και οι απαντήσεις μπορεί να είναι πολλές. Εγώ αυτό που ξέρω και αυτό που καταλαβαίνω, και θα ήθελα αυτό λίγο έτσι να σας μείνει, είναι το ότι ο HIV σήμερα, και αυτό σας το λέω εγώ προσωπικά που ζω με αυτό, δεν είναι κάτι το οποίο στην καθημερινότητά μου με περιορίζει. Ειλικρινά, το μόνο πράγμα το οποίο πρέπει να κάνω είναι να θυμάμαι να πάρω το φάρμακό μου μία φορά την ημέρα. Και μία φορά το εξάμηνο να πάω να κάνω ένα check-up. Αυτό το οποίο με περιορίζει είναι οι αντιλήψεις των άλλων για τον HIV. Ακριβώς επειδή, όπως είπαμε στην αρχή, είναι κολλημένες σε περασμένες δεκαετίες. Καταλαβαίνω ότι κάθε γενιά έχει τις δικές της αγκυλώσεις, έχει τα δικά της στερεότυπα, τις δικές της προκαταλήψεις. Σίγουρα ζούμε σε μια εποχή που εγώ ειλικρινά πιστεύω ότι είμαστε τυχεροί που ζούμε σε αυτή την εποχή. Δεν ξέρω εάν όλα αυτά τα θέματα έχουν συζητηθεί στο παρελθόν τόσο έντονα όσο συζητιούνται τώρα. Αυτό το οποίο έχει σημασία, ανεξάρτητα από τη ρίζα της εκάστοτε προκατάληψης, είναι η θέση που παίρνουμε τώρα. Και το εάν εμείς ως άτομα θα επιλέξουμε να είμαστε σε αυτό που θεωρούμε σωστή πλευρά της ιστορίας ή στη λάθος πλευρά της ιστορίας. Αυτό νομίζω ότι είναι το σημαντικό. Συμφωνώ απόλυτα σε αυτό που είπε ο Ραφαήλ, ακριβώς, το ότι μετά από ένα σημείο, αφού αναγνωρίσουμε την αδικία, γιατί χρειάζεται να αναγνωριστεί, και τη δυσφορία που προκαλεί, και το θυμό, και τον εκνευρισμό, όλα τα συναισθήματα που μπορεί να φέρνει μαζί της, να δούμε μετά ακριβώς ότι είναι και η ευθύνη δική μας. Μετά από ένα σημείο, είναι η ευθύνη κάθε μιας, καθενός μας, του τι μπορούμε να κάνουμε στη ζωή μας, καθημερινά, πάνω σε αυτό για να τα αλλάξουμε. Γιατί ακριβώς εμείς φέρνουμε την αλλαγή. Δεν έρχεται εξωτερικά από κάπου, εμείς θα τη φέρουμε και τη φέρνουμε. Αυτό. Επειδή βλέπω ότι όπου να είναι ο χρόνος τελειώνει και επειδή, ξέρετε, σαν εκπαιδευτικός έχω τη λόξα στο τέλος να μείνει κάτι, να εστιάσουμε σε κάτι πολύ σημαντικό, είτε από το θέμα των ΛΟΑΤΚΙ, είτε από το bullying που είπαμε, εκείνο που κάνει τα παιδιά μας να χάνουν τον αυθορμητισμό τους, τον ενθουσιασμό τους για τη ζωή, είναι μια τεράστια λεξούλα, την είπατε στην αρχή και γι' αυτό ήθελα τώρα στο τέλος να την ξαναπούμε, γιατί δεν θέλω να φύγουμε χωρίς αυτή τη λέξη. Είναι επικοινωνία. Μιλήστε, μιλήστε, μιλήστε. Νομίζω όλα τα βιντεάκια έφυγαν αυτό το θέμα. Μιλήστε, ανοίξτε την ψυχούλα σας, εκφραστείτε, γιατί αλλιώς έχοντας το στόμα κλειστό θα πνιγώ και θα στερηθώ πολλά πράγματα από αυτά. Και ένα τελευταίο, δυστυχώς είμαστε στη χώρα η οποία ντρέπομαι γιατί
δουλεύω στο εκπαιδευτικό σύστημα, αυτό το οποίο είναι κολοβό. Είδατε προηγουμένως, όταν λέω κολοβό, τι εννοώ. Δεν εστιάζει στην κατάλληλη ηλικία, όπως πριν είδαμε στο βιντεάκι στην Ολλανδία, στα παιδιά του γυμνασίου, εκεί μιλάγανε ελεύθερα, άνετα με τον καθηγητή τους. Αυτό εδώ για μας είναι ένα όνειρο που δεν ξέρω πότε θα έρθει. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε. Εστιάζουμε εδώ μόνο για τις Πανελλήνιες, μας ενδιαφέρει το εκπαιδευτικό σύστημα, τίποτα άλλο. Θα έπρεπε λοιπόν ίσως στο γυμνάσιο να μπορούσαν να γίνουν συζητήσεις για τόσα πολλά θέματα και το κυριότερο, αποδοχή για ό,τι κανείς πιστεύει, για ό,τι νιώθει. Αποδοχή. Είναι μια λέξη την οποία τα παιδιά δυσκολεύονται να την ακούσουν, να τη δεχτούν και έτσι αυτό μας κάνει να στερούμαστε πάρα πολλά πράγματα. Ήθελα να πω κι άλλα, ο χρόνος πιέζει, καλό είναι να μιλήσω κι άλλοι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Κόθηκαν, φύγανε. Πριν φεύγουν. Είστε ασυγκράτητοι, υπήρξε μια τρομερή επιθυμία. ασυγκρατοσύνη. 2 δευτερόλεπτα να πούμε ένα γεια να χαιρετιστούμε, ρε παιδιά. Συγγνώμη, δηλαδή μπήκατε, μιλάγαμε για. Μισό. Δεν το έχω πει ακόμα. Θέλω να μου πείτε αν θέλετε να κλείσετε με κάτι για να το πω. Χαίρομαι πάρα πολύ που. Υπάρχει και μια ερώτηση ακόμα. Ναι, να πω πριν την ερώτηση. Ναι. Ευχαριστώ. Χαίρομαι πάρα πολύ που το είπατε αυτό, γιατί κάτι που ήθελα πολύ να ακουστεί σήμερα, μέσα σε όλα όσα συζητήσαμε, είναι το πόσο σημαντικό είναι είτε μιλάμε για μαθήτριες, μαθητές, είτε μιλάμε για εκπαιδευτικούς, είτε μιλάμε για όποιον βρίσκεται στην εκπαιδευτική κοινότητα, ακριβώς την επικοινωνία και το πώς να βρω, ανάλογα ό,τι και αν μου συμβαίνει, έναν σύμμαχο. Μία σύμμαχο. Είτε είναι περιστατικό bullying, είτε είναι όποιο πρόβλημα μπορεί να με δυσκολεύει, να με ζορίζει. Κάπου να μπορέσω να βρω σε έναν ενήλικα, είτε είναι εκπαιδευτικός, είτε είναι ψυχολόγος. Αυτό κάνουμε και στη γραμμή μεταξύ άλλων. Που να μπορώ να επικοινωνήσω, να το ανοίξω, να το κουβεντιάσω και να δω πώς μπορώ να λάβω βοήθεια και στήριξη. Γιατί μόνος, κανένας και μόνοι μας και μόνο μας δεν μπορούμε να λειτουργούμε. Αυτό. Τελευταία ερώτηση. Όταν ένα παιδί καταλαβαίνει ότι ένα αγόρι, ας πούμε, του αρέσει ένα άλλο αγόρι, ένα κορίτσι του αρέσει σε ένα άλλο κορίτσι και θέλει να το μοιραστεί με τους γονείς του, αλλά οι γονείς του έχουν μια ακραία συμπεριφορά του τύπου φύγει από το σπίτι, ξέρω εγώ, ή κάτι τέτοιο. Πώς μπορεί το παιδί να καταλάβει τι πρέπει να κάνει και πώς να το αντιμετωπίσει αυτό και πώς να δώσει στους γονείς του να καταλάβουν ότι αυτό είναι και πρέπει να αποδεχτούν το παιδί τους έτσι όπως είναι. Πολύ σημαντικό ερώτημα, πολύ και συγκινητικό και είναι ακριβώς τα ερωτήματα και τα τηλεφωνήματα που δεχόμαστε στη γραμμή. Μέσα σε αυτά τα πράγματα που δουλεύουμε είναι ακριβώς το πώς μπορούμε να απαντήσουμε σε κάτι τέτοιο. Γιατί μάλλον δεν υπάρχει και μία απάντηση να δοθεί τώρα που θα είναι τόσο γενική. Δεν είναι μια συνταγή που μπορεί να ακολουθήσει κάποιος. Είναι εξατομικευμένο, ο καθένας έχει τη δική του οικογένεια, τη δική του μαμά, μπαμπά. Ωστόσο, να σου πω κάτι. Επειδή αυτό είναι κάτι που για μένα μου είναι πάντα πολύ στενάχωρο. Γιατί συμβαίνει. Και γιατί είναι πολύ κρίμα τώρα, ας πούμε, να βλέπεις ή ακόμα χειρότερα να είσαι το άτομο που ακριβώς επειδή θα μοιραστείς αυτό το πράγμα με το γονιό σου, να νιώσεις, ας πούμε, ότι πρέπει να σε πετάξει έξω από το σπίτι. Σε αυτό, εγώ θα σου πω ότι δεν υπάρχει κανένας μπούσουλας για το πώς θα το πας. Ωστόσο, ανεξάρτητα από την οικογένεια, από αυτό το κλειστό κύκλο του τι εννοούμε οικογένεια, στήριξη μπορούμε να πάρουμε και από αλλού. Και είναι σημαντικό αυτό να το βγάλουμε προς τα έξω, να μιλήσουμε. Και οι γονείς μας θα έρθει η στιγμή που θα έχουν να επιλέξουν εάν θα μας αγαπήσουν για αυτό που είμαστε, και αυτό που είμαστε το ξέρουμε εμείς, δεν το ξέρει κανένας άλλος, ή εάν θα μείνουν κολλημένοι στο να θέλουν να αγαπήσουν το παιδί που φαντάστηκαν ότι θα έχουν. Και αυτό είναι κάτι το οποίο είναι εφαρμόσιμο όχι μόνο στο αν θα είσαι γκέι, αν θα είσαι λεσβία ή τρανς. Αυτό είναι σε πολλές περιπτώσεις. Εγώ απλά θα κλείσω με αυτό που είπε και ο πολύ αγαπημένος καθηγητής σας, να μιλάτε.
να μην τρέπεστε. Αυτό έχει δύναμη. Και ακόμα και αν εκείνη τη στιγμή είναι δύσκολο, θα το βρείτε λίγο αργότερα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, παιδιά. Ευχαριστούμε.